σε εσάς όσο και σε όλα τα μέλη της νεοσυσταθής αυτής της υποεπιτροπής, η οποία κάνει σπουδαίο έργο, επιτελεί με πολύ δυναμισμό τις καταστατικές της υποχρεώσεις και είμαι σίγουρος ότι στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα θα έχει ακόμα πιο μετρήσιμα αποτελέσματα, κρίνοντας με το ρητό ότι η αρχή είναι ήμις του παντός. Ήθελα να σταθώ σε κάτι που είπε ο τελευταίος βουλευτής από το χώρο του Πασόκ. Νομίζω, εγώ θα προσπαθήσω να είμαι πολύ λακωνικός, γιατί τα περισσότερα τα έχουν πει όλοι όσοι πήραν το λόγο, οι αγαπητοί προσκεκλημένοι. Η ορεινότητα και αυτή η επιχειρούμενη θεσμική κατοχύρωση είναι ένα πεδίο που καταρχάς θα πρέπει να κινηθεί στο ίδιο μήκος κύματος που κινείται στο πλαίσιο αυτής της Επιτροπής. Δηλαδή, καλό είναι όλα τα κόμματα να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια, γιατί την έχει πραγματικά πολύ ανάγκη η χώρα. Εγώ είμαι σήμερα εδώ ως Δήμαρχος Αργιθέας, όπου ο Δήμος Αργιθέας, σύμφωνα με την επιστημονική δουλειά που έχει κάνει ο αγαπητός μας καθηγητής, αποτελεί τον πιο απομονωμένο ηπειρωτικό Δήμο στη χώρα. Και είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι η πολιτεία διαχρονικά, πάνω και πέρα από χρώματα, μην κάτσουμε να συζητάμε τέτοια πράγματα για τις ορεινές περιοχές και κυρίως για τους κατοίκους που αποτελούν τους σύγχρονες ήρωες της ορεινής ηπειρωτικής Ελλάδος. Είναι σημαντικό ότι η πολιτεία έχει στρέψει τα φώτα της εκεί, στα ορεινά. Διότι, όπως υπόθηκε προηγουμένως, εμείς σε μια υπερτοπική λογική μαζί με το Δήμο Λίμνης Πλαστήρα και το Δήμο Αγράφων τρέχουμε την πρώτη διαπεριφερειακή όχη ορεινού όγκου, ένα πιλωτικό εγχείρημα που ήδη έχει ξεκινήσει και αυτό με μετρήσιμα αποτελέσματα. Θα πω κάτι που έλεγα προσκεκλημένο σε ένα πανεπιστήμιο, σε κάποιους πρωτοετής φοιτητές, ότι υπάρχει εν έτη 2023, έλεγα τότε, δρόμος, μαθητές που πηγαίνουν στο σχολείο κάθε μέρα 45 λεπτά. Πήγαινε 45 λεπτά, έλα με χωματόδρομο. Συγγνώμη. Είμαστε και πρωτάκια, κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη. Και για να πάνε στον όμορο Δήμο Αγράφων, να πάνε στο σχολείο τους. Αυτό ήταν κάτι το οποίο αποτελεί τον πρώτο σπουδαίο στρατηγικό άξονα που υλοποιείται στο πλαίσιο της όχι αυτής Αγράφων. Ένα έργο 6,6 εκατομμύρια σε συνεργασία με τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας, τον κύριο Κουρέτη, και την Περιφερειακή Αρχή. Συνεπώς, πραγματικά υπάρχουν λύσεις, αυτό αποδείχθηκε. Εμείς, σε σχέση με αυτό που θέλουμε να πούμε, επειδή δεν υπόθηκε προηγουμένως, με τη σπουδαία δουλειά που έχουμε κάνει στο τιμόνι της Επιτροπής, είναι ο αγαπητός φίλος ο κ. Κεφαλογιάννης, να πω κάτι που οι περισσότεροι παρευρισκόμενοι θα το χάνανε σε τηλεπαιχνίδι, να το πω χαριτολογώντας. Ότι είναι η πρώτη χώρα σε νησιωτικότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Ελλάδα, είναι κάτι αυταπόδεικτο. Αυτό που οι περισσότεροι δεν γνωρίζαμε και το μάθαμε πάλι με την επιστημονική δουλειά που έκανε ο αγαπητός μας κ. καθηγητής, είναι ότι ταυτόχρονα αποτελεί και την πιο ορεινή χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι στη βιβλιογραφία μέχρι τώρα συναντώταν ως η δεύτερη πιο ορεινή χώρα μετά την Αυστρία σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου πάνω από το 72% της ελληνικής επικράτειας, σύμφωνα με την διεθνή βιβλιογραφία, ορίζεται ως ορεινή. Είναι τεράστιο το μέγεθος. Αυτό για τα πρακτικά, για να καταλάβουμε ότι έχει πραγματικό νόημα και αποτύπωμα να ασχοληθούμε με την ορεινότητα, που ναι, πρέπει να εκφραστεί ανεξάρτητα και σε θεσμικό επίπεδο, τουλάχιστον με μια γενική γραμματεία ή οτιδήποτε άλλο, κατά τα πρότυπα της Κύπρου, όπου η Κύπρος πριν από κάποιες δεκαετίες, με το όρος τρόοδος που έχουν εκεί, ζήτησε την ελληνική τεχνογνωσία και εμπειρογνωμοσύνη, και οι Κύπροι μας ξεπέρασαν κατά πολύ, διότι υπάρχει επίτροπος ανάπτυξης ορεινών κοινοτήτων, με χαρακτηριστικό παράδειγμα την κοινότητα Καλοπαναγιώτη και ούτω καθεξής. Δείξαν λοιπόν και άλλες ευρωπαϊκές χώρες πόσο σημαντικό είναι να αναδεικνύσει τα ζητήματα της ορεινότητας. Να πω κάτι, γιατί ταυτόχρονα κάποια στοιχεία ποιοτικά που έχουν τη σημασία τους, επειδή ταυτόχρονα είμαι πρόεδρος στο δίκτυο Πίνδος, μια ένωση δήμων που κάναμε εμείς που βρισκόμαστε στην μεγαλύτερη οροσειρά της χώρας, πάνω από το 70% της γης της Πίνδου είναι εγκαταλειμμένη. Το λέω αυτό διότι είναι μεγάλο στοίχημα για εμάς. Πολύ σωστά τα έθεσε ο βουλευτής ο κύριος Κοτσός. Το εργασιακό που μόνο του δεν λέει κάτι. Αν μαζέψουμε όμως σε ένα θεσμικό πλαίσιο όλες τις εκφάνσεις της δημόσιας πολιτικής, εκεί πραγματικά η ορεινή Ελλάδα μπορεί να αποτελέσει τον βασικό αναπτυξιακό βραχίωνα σε ένα νέο παραγωγικό μοντέλο σε εθνικό επίπεδο. Αρκεί, όπως πολύ σωστά υπόθηκε, να μην περιλαμβάνουμε μόνο τα εργασιακά, αλλά να περιλαμβάνουμε εκπαίδευση, υγεία, περίθαλψη,
ούτω καθεξής. Είπατε προηγουμένως, το κριτήριο της εντοπιότητας πρέπει να πάει να ισχύσει σε όλες τις προσκλήσεις, σε όλη τη δημόσια σφαίρα. Να σας καταθέσω ένα παράδειγμα. Το χωριό Αργύρι, επιτρέψτε μου να μιλήσω λίγο για την περιοχή μας, είναι το τελευταίο, το πιο απομακρυσμένο στον νομό Καρδίτσας. Συνορεύει με Βρυτανία, Τελοκαρνανία και Άρτα. Εκεί λοιπόν υπήρξε ένα ελπιδοφόρο μήνυμα που ξέρετε έπαιξε πολύ και στην αθηναϊκή δημοσιογραφία, ότι επιτέλους μετά από χρόνια άνοιξε το σχολείο με ένα μαθητή. Εμείς λοιπόν δώσαμε τη δυνατότητα στους γονείς του να δουλέψουν, αλλά έπρεπε το παιδί να πάει στο σχολείο. Εκεί λοιπόν μπήκε στη διαδικασία του Υπουργείου, όσο γίνεται συνήθως με τις αναπληρώσεις, και οι αναπληρωτές ο ένας μετά τον άλλον, εξατλώντας όλα τα χρονικά περιθώρια, δεν ερχόντουσαν επικαλούμενοι διάφορους τρόπους και δικαιώματα που έχουν οι άνθρωποι να επικαλεστούν. Με το που έγινε ονομαστική πρόσκληση, σας πληροφορώ ότι ήρθαν πάνω από 7-8 ενδιαφερόμενοι και αυτή τη στιγμή σε χρόνο 0 αμέσως το σχολείο τέθηκε σε λειτουργία. Συνεπώς βλέπετε ότι η ίδια η πολιτεία έχει τα εργαλεία και τις λύσεις που μπορούμε όλοι μαζί να τις κατοχυρώσουμε σε ένα ενιαίο θεσμικό κείμενο. Ένα νόμο, ένα master plan ορεινότητας. Είπατε προηγουμένως για το κομμάτι της δασικής νομοθεσίας. Απαραίτητο στοιχείο είναι ο εξχρονισμός και η αναθεώρηση της δασικής νομοθεσίας. Θα πω και πρέπει να μπούμε σε μια λογική μακριά από οριζόντιες κατευθύνσεις και οριζόντιες πρακτικές. Παράδειγμα, διότι πολύ σωστά είπε ο Περιφερειάρχης πριν ότι πολλές φορές τα λέμε στα στελέχη του Υπουργείου, των Υπουργείων και μας κοιτάνε ως να είμαστε εξωγήινοι. Δεν γίνεται οριζόντια για όλους τους Δήμους να έρχεται η ψηφιακή πλατφόρμα, να μπαίνουμε στη διαδικασία, να δηλώνουν οι πολίτες ότι καθάρισαν τα οικόπεδά τους, το οποίο εφαρμόστηκε για πρώτη φορά φέτος. Αλλά με δεδομένο ότι δεν υπήρξαν οι δασικοί χάρτες, η ολοκλήρωση των δασικών χαρτών, και με δεδομένο ότι δεν υπάρχει ούτε κτηματολόγιο, παράδειγμα λέω, στην Καρδίτσα οριστικοποιημένο, κληθήκαμε να διαχειριστούμε μια σειρά από έναν τρομερό φαύλο κύκλο. Συνεπώς, είναι άλλο ο πολιτικός χρόνος, άλλο ο διεκπαιρεωτικός χρόνος και άλλος ο πραγματικός χρόνος που έχουμε να αντιμετωπίσουμε θέματα για την τοπική κοινωνία. Σε επίπεδο προθέσεων είμαστε σε πάρα πολύ καλό σημείο. Χρειάζεται να τρέξουμε πολύ γρήγορα το γραφειοκρατικό χρόνο προκειμένου να είμαστε σε επίπεδο πραγματικού χρόνου έτοιμοι. Ένα μεγάλο κομμάτι λοιπόν είναι η αξιοποίηση της δημοτικής ακίνητης περιουσίας που πρέπει να διευκολυνθεί η ορεινή Ελλάδα προκειμένου να δώσουμε να παραχωρηθεί η δημοτική ακίνητη περιουσία σε ανθρώπους που θέλουν να επιστρέψουν πίσω, και αυτή είναι πάρα πολύ, διότι ειδικά μετά την πανδημία ξέρετε ότι επικρατεί μια τάση επιστροφής στην φύση. Ενδεικτικά καταθέτω ότι στο Δήμο Αργιθέας είχαμε μηδενικό τουρισμό για περιπατικά αθλήματα, και μόνο τη χρονιά 2024 με μετρήσιμα αποτελέσματα έχουμε ξεπεράσει τους 4.000 επισκέπτες. Είπατε προηγουμένως για τα κέντρα υγείας. Να πω κάτι, γιατί δεν υπόθηκε, ότι επειδή λέμε για ορεινότητα, αλλά η ορεινότητα έχει και αυτή την κλιμάκωσή της, όπως και η νησιωτικότητα. Άλλο πράγμα η Μύκονος, άλλο πράγμα η Φολέγαδρος. Ενδεικτικά τα παραδείγματα, να μην παρεξηγηθώ. Άλλο πράγμα το Μέτσοβο, άλλο πράγμα η Αργιθέα. Εμείς δεν έχουμε κέντρο υγείας προφανώς. Έχουμε 8 περιφερειακά ιατρεία. Σε πολιτικό χρόνο υποτίθεται ότι είναι στελεχωμένα. Σε πραγματική στελέχωση είναι σχεδόν 0. Φανταστείτε ότι πρέπει μέσα στο χειμώνα να κάνουμε. Έγινε μάλιστα ειδική επιτροπή, και γι' αυτό σας λέω ότι έχετε κάνει σπουδαία δουλειά για τα ζητήματα της υγείας, που πάλι μπορούν να ξεπεραστούν με λύσεις που προτείναμε προηγουμένως με τις ονομαστικές προσκλήσεις ενδεχομένως. Για τις ΑΠΕ που υπόθηκε, αναθεώρηση σοβαρή στο νέο χωροταξικό για τις ΑΠΕ και δεσμευτική ισχύς των οργάνων όπως εκφράζονται από τα οικεία δημοτικά συμβούλια. Δεν είναι δυνατόν ο Δήμαρχος να είναι υπόλογος και υπεύθυνος σωστά για ό,τι συμβαίνει στα όρια του Δήμου του, αλλά για ένα επιχειρούμενο έργο ΑΠΕ να έχει απλώς συμβουλευτική γνώμη. Και να πω εδώ, αν μου επιτρέπετε, επειδή συζητάμε, δεν υπόθηκε καθόλου σωστά. Εμείς, εκτός από ορεινός Δήμος, είμαστε και πλημμυροπαθής Δήμος. Είχαμε την ατυχία μέσα σε 4 χρόνια να διαχειριστούμε 2 χαοτικά φαινόμενα που δεν γίνονται ποτέ. Ο Ιαννός και ο Ντάνιελ. Για όσους ξέρουν την περιοχή, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό, και ακροθυγώς θέλω να θίξω το τι σημαίνει σε μια ορεινή Ελλάδα να μένουν ημιτελή έργα εθνικής
στρατηγικής σπουδαιότητας, όπως παραδείγματα θα πω χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες γιατί δεν είναι της παρούσης, το φράγμα της Σικιάς για την περιβόητη ιστορία με τον Αχελό, όπου είναι στα διοικητικά μας σύνορα και με το που γίνεται η πρώτη βροχή η προσβασιμότητα είναι, δεν μπορείς να περάσεις με ένα απλό αυτοκίνητο. Είπατε προηγουμένως για τα ΣΕΠ και κλείνω, Πρόεδρε, συγγνώμη, αλλά είναι πολύ σημαντική η δουλειά που έχει γίνει και θέλω να το πω. Είπε πολύ σωστά ο κ. Καχρημάνης για το κομμάτι της εντοπιότητας. Εμείς πήραμε 4 θέσεις, οι 3 που είχαν με εντοπιότητα ήρθαν κατευθείαν οι άνθρωποι. Πολιτικό μηχανικό δυστυχώς δεν είχαμε Αργιθιάτη, οπότε η θέση είναι ακόμα κενή, διότι ο πολίτης, οι άνθρωποι που πετυχαίνουν δεν έρχονται και αυτό μας πάει πάρα πολύ πίσω στο να μπορούμε σε οριζόντιες προσκλήσεις, όπως είναι η αγροτική οδοποιία και κάποιες άλλες, να ανταγωνιστούμε πολύ πιο στελεχωμένους δήμους και πιο οργανωμένους δήμους από τους μικρούς ορεινούς δήμους που έχουμε εμείς στην ευθύνη μας. Συνεπώς, το κριτήριο της εντοπιότητας παντού και αυτό, και κλείνω, εκτός από το πληθυσμιακό, πρέπει να λάβουμε στις επόμενες επικείμενες χρηματοδοτήσεις και το κριτήριο που ήταν μια τεράστια επιτυχία, γιατί πάλι δεν συζητήθηκε ότι με δουλειά της Επιτροπής Ορεινών Περιοχών της ΚΕΔΕ, με την τρομερή δουλειά που έχει κάνει η ΕΤΑ σε συνεργασία με το ΕΜΠ, για πρώτη φορά οι ορεινοί δήμοι είχαν αυξημένη χρηματοδότηση από την ΚΑΠ και αυτό το μοντέλο πρέπει να πάει και σε επίπεδο ΣΑΤΑ και ούτω καθεξής. Να μπει και το κριτήριο της έκτασης. Πολύ σωστά το έθεσε προηγουμένως ο κ. Κοτσός. Εμείς διαχειριζόμαστε χαοτικές εκτάσεις όπου οι καποδιστριακοί μας δήμοι, δηλαδή οι δημοτικές ενότητες, μεταξύ τους συνδέονται ακόμα με χωματόδρομο. Συγγνώμη αν πλάτιασα, αλλά για μας είναι η πρώτη φορά που ως Αργιθέα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε εδώ στην Επιτροπή της Βουλής. Για ακόμα μια φορά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και να σας προσκαλέσω και στο Δήμο Αργιθέας, προκειμένου να έχετε βιωματική εικόνα του τι τραβάει ο σύγχρονος πληθυσμός που επιμένει και αντιστέκεται και βρίσκεται στα ορεινά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Στεριού, Αντιπρόεδρο της Επιτροπής Ορεινών Περιοχών της ΚΕΔΕ.